Όχ. Μόβ έρχεται από το μέλλον. Αυτό σκέφτηκα κι εγώ. Έρχεται βοήθεια από παντού. Για κάποιο λόγο. Τι είναι το μόβ? Το μόβ έχει να κάνει, είναι το χρώμα της θεραπείας, θα λέγαμε. Είναι το χρώμα της ενέργειας. Κάποιος πρέπει να συγκεντρωθεί για να χρησιμοποιεί το μόβ. Για να κάνει μια θεραπεία, ας πούμε, ή κάτι, ή οτιδήποτε. Ένας γιατρός πρέπει να μπει σε μια συγκεκριμένη ενέργεια. Οι οποίες οι ενέργειες των συναισθημάτων μας αντικατοπτρίζονται και σε χρώματα. Το μόβ έχει να κάνει με το να είμαι πολύ προσεκτικός και πολύ μέσα στα παπούτσια μου, να το πω έτσι. Επίσης έχει να κάνει με το ότι μπορεί να θέλω και λίγο να κρυφτώ, λίγο να αφήσετε με λίγο στην ησυχία μου να συγκεντρωθώ. Να το πω έτσι. Σου ταιριάζει? Μου ταιριάζει πολύ. Πάρα πολύ. Ό,τι είπες μου ταιριάζει. Δυστυχώς. Για να φέρω και έναν άλλο να δοκιμάσω. Θέλω να δω, ρε παιδί μου, γιατί δεν είμαστε ηλεκτροπαίδοι. Έλα ελληνικό από εδώ. Για πάρε εσύ να δούμε τι θα πάρεις. Χρώματα. Ναι. Εσύ είσαι καλά. Μια χαρά. Με αυτά που σου είπε εννοώ. Εγώ μου είπε αυτά που ξέρω. Να διαλέξω χρώματα εγώ. Ναι, για δες κι εσύ. Και ουσιαστικά μετά αυτά τα φοράς πάνω σε συγκεκριμένες ζώνες πάνω στο σώμα. Όπως είναι εδώ πέρα. 4 μπουκαλάκια κι εγώ. 4 μπουκαλάκια, Νίκο, ναι. Είναι πάρα πολλά και πάρα πολύ ωραία όμως. Πώς τα διάλεξες, Ελένη? Έχω ένα θέμα με το πράσινο, θα είμαι καλά. Δεν πειράζει, είχαμε το κόκκινο, όπως βλέπεις. Να βγούμε. Στο συγκεκριμένο σύστημα και γενικότερα το πράσινο και το κόκκινο είναι συμπληρωματικά χρώματα. Είναι το ένα απέναντι από το άλλο. Το ένα συμπληρώνει το άλλο. Εδώ εσύ, Νίκο, βλέπω πολύ χαρά. Και κοίταξε να δεις τα κίτρινα πάνω, είναι τα ίδια. Το ίδιο κίτρινο. Έχεις μια προσωπικότητα η οποία επίσης έχει τις ποιότητες που είναι και της Ελένης, με χαρά, διδασκαλία. Έχει πολύ χαρά αυτό το μπουκάλι. Θα ανοίξουμε τη μάσου. Γι' αυτό γελάμε όλη μέρα στους χαζούς. Το δεύτερο έχει να κάνει, είναι το λαδί. Το λαδί έχει να κάνει με την έμπνευσή σου. Να μπορείς να εμπνευστείς. Επίσης. Έχει να κάνει με το να μπορώ να αντιλαμβάνομαι τα πράγματα από ένα σημείο ακινησίας, να το πω έτσι. Δηλαδή... να τα παρατηρώ ουσιαστικά. Να τα παρατηρείς, αλλά να έχεις και τον έλεγχο. Όχι τον έλεγχο με την κακή έννοια. Τον έλεγχο να καταλαβαίνεις τι γίνεται, αλλά χωρίς να τρέχεις πίσω από τα πράγματα. Ωραία. Γιατί εμείς οι άντρες μας αρέσει να τρέχουμε και περισσότερο. Ως συνήθως. Αυτό είναι το μπουκάλι που λέγεται Ρομπέντο Δασόν. Είναι κόκκινο και πράσινο. Ρόμπιν Χουντ. Τι σημαίνει αυτό το Ρομπέντο Δασόν? Ο Ρομπέντο Δασόν είναι το μπουκάλι που έχει την ενέργεια να βρει το χώρο. Να βρει το χώρο του. Πάλι εδώ έχουμε ένα θέμα με το χώρο. Με το χρόνο. Χρόνος και χώρος δηλαδή το ίδιο πράγμα. Αυτό εννοώ. Δεν χωράς πουθενά. Πουθενά. 24 ώρες είναι λίγες, Τι να τις κάνουμε τώρα, το σκέφτηκε αυτό. Και πάλι στο τέλος βλέπουμε, κοίτα να δεις πόσο κοινά στοιχεία έχει. Βέβαια το πράσινο. Εγώ με το πράσινο έχω το θεματάκι μου, το κατάλαβα. Το οποίο το πράσινο και το μόφ φέρνει μεταμόρφωση και στα συναισθηματικά. Μεταμόρφωση στα συναισθηματικά. Μεταμόρφωση με την έννοια ότι αν κάτι με δυσκολεύει, μπορώ να το μεταμορφώσω για να πάω παρακάτω. Δεν θα χρησιμοποιήσω ποτέ τη λέξη θεραπεία. Μάλιστα. Τέλος, θα πάρουμε τα βουνά, θα ανοίξουμε φροντιστήριο, καταλαβαίνεις. Έχουμε πολλές δουλειές. Έχει να κάνει με τα βουνά. Σ' αρέσει η φύση, είναι πάρα πολύ. Με το πράσινο έχω θέμα. Σε ταΐζει, σε τρέφει. Ώστε να μπορώ να εκφράσω όλη αυτή τη χαρά μου, έτσι. Γιατί η χαρά είναι ένα πράγμα που πρέπει να εκφράζεται. Και μετά, εφόσον διαλέξει κάποιο τα 4 μπουκάλια, μπορεί να πάρει. Ο σύμβουλος του βρίσκει ποιο από αυτά εδώ που λέγονται πεμπτουσίες έχουν να κάνουν με κάποιες συγκεκριμένες ποιότητες, οι οποίες τον βοηθάνε να είναι πιο εμπνευσμένος, να του καθαρίσει, να φέρει διάβγεια, να το πω έτσι. Και αυτά εδώ που είναι καθαριστικά για την ατμόσφαιρά μας, την άβρα μας. Δηλαδή, την άβρα την έχουμε ακούσει. Ναι. Το σύστημα λέγεται άβρα και σώμα από το ελληνικό σώμα, αν και είναι εγγλέζικο. Όταν περπατάς, για παράδειγμα, στην Ομόνια, άμα κάτσεις 10 λεπτά στην Ομόνια, πώς θα γίνει? Λίγο κουδούνι δεν γίνεις, παθαίνεις με κάτι που σου φάει την ενέργεια. Παθαίνεις λίγο βόρα και τα λοιπά αυτά. Αν κάτσεις 10 λεπτά. Είναι άλλο να κάτσεις 10 λεπτά στην Ομόνια, άλλο να κάτσεις 10 λεπτά στη θάλασσα να πεις ένα καφέ. Βέβαια, με αυτή την άποψη βέβαια. Έτσι. Αυτό γίνεται γιατί μαζεύουμε διάφορα σκουπίδια στην άβρα μας. Καθώς περνάμε, μαζεύουμε. Προχωράμε και μαζεύουμε διάφορα. Ή άμα βγεις από ένα τσακωμό, για παράδειγμα, δεν είσαι κάπως έτσι. Έτσι.
άμα βγεις από μια πιο ευχάριστη κατάσταση, βγαίνεις τελείως διαφορετικά. Και με το περιβάλλον γενικότερα, που παθαίνεις αυτό που γελάς πολύ, δεν γελάς. Ναι. Αυτό λοιπόν καθαρίζει την άβρα. Ναι. Πώς την καθαρίζει, πού το βάζουμε? Αυτά τα συγκεκριμένα έχουν 49 διαφορετικά αιθέρια έλαια, βότανα και κρυστάλλους. Πού το βάζουμε? Αυτό το βάζεις στο χέρι σου, κρύβεις το δεξί με το αριστερό χέρι και μετά περνάς. Από πάνω, από το σώμα Περνάς, κάνεις. όχι, δεν ακουμπιέσαι. Δεν ακουμπιέμαι. Περνάς από εδώ. Αυτό που ακουμπάς μετά είναι τα αλάδια. Πού τα ακουμπάω τα λάδια? Πάνω στο σώμα, σε συγκεκριμένες ζώνες. Αν πούμε εσύ φορούσες αυτό εδώ, που είναι το πρώτο σου μπουκάλι, θα φορούσες αυτή εδώ τη ζώνη που είναι στο στομάχι και από τη μέση και κάτω. Μάλιστα. Εδώ θα το βάζω. Αν φορούσε Ωραία. ο Νίκος αυτό για παράδειγμα, το φορούσε στην καρδιά. Σου θυμίζω κάτι. Εμένα. Εγώ τα κάνω αυτά συνήθως, λοιπόν. Μάλιστα. Και υπάρχουν και σπρέι χώρου, αυτά εκεί που όποιο θέλεις άνοιξε εδώ και ψέκασε λίγο να μυρίσετε. Ωραία αυτό. Είναι καταπληκτικά, έχουν αιθέρια έλαια, βότανα, κρυστάλλους και φέρνει άλλο φως στην ατμόσφαιρα. Να δούμε ποιο θα διαλέξει από αυτά. Εγώ το deep red διάλεξα. Αυτό έχει να κάνει με τη γηγίωση. Αυτό χρειάζομαι. Πολύ ωραία. Lady Nada. Αυτό θα πάω. Ποιο είναι? Ξέρω εγώ. Αυτό. Για άνοιξε εδώ μου λίγο να ψεκαστούμε εδώ μέσα. Και φέρνει λέει περένταση. Μας ψεκάτσουμε και τρέχουμε στο πλατό μέχρι τη μία, σαν τρελή. Δουλεύεις καλύτερα. Μέχρι τη μία θα τρέχουμε, είναι σίγουρο. Για παρακάτω θα με ανησυχήσει αν τρέχουμε. Για να ψεκάσω, παιδιά. Καθαρίζω το χώρο. Ανακάτεψε εδώ λίγο, που είσαι εδώ. Α, ωραία μυρίζει. Α, παιδιά, μυρίζει ωραία. Μ' αρέσει. Παιδιά, καθαρίσαμε. Μ' αρέσει. Ωραίο. Θα σου το κρατήσω αυτό. Κράτησε το. Θα ψεκάζω εδώ Ναι. μέσα. Α, ωραία μυρίζει. Πολύ, πολύ, Ώστε πολύ. αυτά είναι Όταν για- βλέπεις κάτι για το ενοχλητικό, φως, ναι. ψεκάζεις. Αλήθεια μου λες. Σου κάνω πλάκα, έχει 34 Φέρε ένα διαφορετικά. κυβότιο. Να το βάλουμε Τι θέλεις? στον εξαιρισμό. Χώρου. Τι χώρου? Τέτοιο. Σπρέι. Θέλεις ένα σπρέι χώρου? Βεβαίως, ναι. Θες εγώ να στο διαλέξω ή εσύ? Εσύ. Εγώ. Θα σου πάρω τη δεύτερη επιλογή μου, το white. Αυτό επίσης είναι καθαριστικό για το χώρο, είναι εξαγνιστικό. Αυτό. Θα ανοίγεις κι αυτό? Αυτό μυρίζει διαφορετικά. Μύρισε, ωραία είναι. Αυτό ωραίο είναι όμως. Αυτό επίσης είναι εξαγνιστικό. Αυτό τι είπες ότι είναι? Δεν είπα. Αυτό έχει να κάνει με το βοηθάει τον άνθρωπο να ηρεμήσει το κεφάλι του, εξισορροπεί την Καλά το προσωπικότητα κατάλαβα. και όλα Πάλι το αυτά. πήρα. Το πρόβλημά μου το έχετε καταλάβει, έτσι. Λοιπόν, για να ψεκάσω από εδώ με του Θοδωρή. Θέλω το κεφάλι μου λίγο να ηρεμήσει. Να περιμένετε λίγο να δείξω. Μυρίζει. Ελένη, ρίξα και από εδώ έχω κάτι υπέροχο. Α, πάπα. Ωραιότατο. Συναγιασμός είναι αυτός. Α, ωραία μυρίζει. Όντως. Πολύ ωραία μυρίζει. Πολύ. Είναι λίγο έντονο αυτό. Ναι, είναι κάπως πιο έντονο. Το άλλο είναι πιο... Σαν να έχει πατσουλί μέσα. Λοιπόν, Κάτι τέτοιο. Μιχαήλ, πού σε βρίσκει κανείς? Γιατί τώρα μπορεί οι τηλεθεατές που μας βλέπουν να θέλουν να μάθουν πού σε βρίσκουν, πού μπορούν να το δοκιμάσουν, τι να κάνουν και τα σχετικά. Αυτά μπορεί κάποιο να προμηθευτεί από το κατάστημα Ματζέντα, που είναι στη Νίκης 11 Σύνταγμα. στο Έχει Σύνταγμα. και την αντιπροσωπεία για όλη την Ελλάδα. Νίκης 11 στο Σύνταγμα και στον πολυχώρο Essence Human Space. Είναι ο πιο πολυτελής, εναλλακτικός πολυχώρος μέσα Πού είναι αυτός ο πολυχώρος? στην πλατεία Ψηρή. Δίπλα στο μοναστηράκι στο μετρό. Εκεί δεν είναι μόνο μπαρ και φαγάδικα. Έχει αρχίσει και αλλάζει. Αλλάζει. Δεν έχω πάει ποτέ. Θέλω εγώ να έχω πάω. να Έχω πάω να πάω βόλτα. πολλά χρόνια. Πάμε βόλτα μαζί. Εντάξει. Όποτε θέλετε, σας περιμένουμε. Λοιπόν, δώρο μία συνεδρία για Αύρα Σώμα. 2-12-2-12-74-56 μας καλείτε, αλλά και στο email της εκπομπής μας, γιατί αύριο θα τη βγάλουμε την τυχερή ή τον τυχερό νικητή νικήτρια. Να ευχαριστήσουμε τον Μιχαήλ Φάνη που ήταν σήμερα εδώ. εγώ Και σας τώρα ευχαριστώ φεύγω, πρέπει να σου πω, αρχίζω και βλέπω και τον παππού στο Κινέζο. Τα μάτια Είδες. τώρα το πρόσεξα, λίγο κάνουνε. Θέλει λίγο χρόνο. Θέλει λίγο χρόνο.